Σκέψου λίγο. Σκέψου πότε ήταν η τελευταία φορά που έδωσες ή πήρες μία αγκαλιά. Και να σου πω, όχι μία τυπική αγκαλιά, μία βιαστική κίνηση, αλλά εκείνη την αγκαλιά που κρατάει λίγο παραπάνω. Αυτή, ρε παιδί μου, που σου λέει είσαι ασφαλής, είμαι εδώ για σένα. Θυμάσαι πότε? Αν θυμάσαι, απάντησέ μου σε σχόλιο και σου υπόσχομαι πως θα το δω. Η αγκαλιά έχει μια μοναδική δύναμη. Είναι κάτι μαγικό, γιατί χωρίς να πεις λέξη μπορείς να πεις τα πάντα. Μια αγκαλιά μπορεί να κλείσει πληγές που τα λόγια δεν μπορούν. Είναι σαν να σταματάει ο χρόνος και όλα όσα μας βαραίνουν μοιάζουν λίγο πιο ελαφριά. Θυμάμαι μία από τις φορές που ήμουν πραγματικά χάλια όμως. Ένιωθα ότι ο κόσμος μου γκρεμιζόταν γύρω μου. Τα πάντα ήταν μαύρα και τότε κάποιος απλά με αγκάλιασε. Δεν είπε τίποτα, απλώς με κράτησε σφιχτά στην αγκαλιά του. Ήταν σαν να μου έλεγε χωρίς λόγια: δεν είσαι μόνος, θα τα καταφέρεις. Και ξαφνικά πήρα δύναμη. Ένιωσα ότι μπορώ να σταθώ ξανά στα πόδια μου. Και έτσι έγινε. Και το όμορφο είναι ότι η αγκαλιά δεν είναι μόνο για τις δύσκολες στιγμές. Είναι και ένας τρόπος να γιορτάσεις τις χαρές. Ένα μπράβο που δεν χρειάζεται πολλά λόγια. Ένα σ' αγαπώ που χωράει σε δύο χέρια σφιχτά. Ξέρετε τι άλλο κάνει η αγκαλιά? Συνδέει. Σε μια εποχή που είμαστε τόσο απασχολημένοι, τόσο απορροφημένοι από τις οθόνες μας και τις σκέψεις μας, μια αγκαλιά μας φέρνει πάλι κοντά. Μας θυμίζει ότι είμαστε άνθρωποι και ότι χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον. Γι' αυτό μην υποτιμάς την αγκαλιά. Δώσε μια αγκαλιά σε κάποιον σήμερα, τώρα. Ίσως δεν ξέρεις πόσο πολύ τη χρειάζεται. Ίσως και εσύ να μην ξέρεις πόσο πολύ τη χρειάζεσαι. Είναι ένα από τα πιο όμορφα πράγματα που μπορούμε να χαρίσουμε στους άλλους, αλλά και σε εμάς.